Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, ελπίζω να είστε όλοι καλά, να είμαστε όλοι καλά. Και Μιχάλη μου, συνεχίζουμε. Έφαμε αρκετές γουρνιές, αρκετό κρέας. Και τώρα, φίλες μου, Φάμε και χόρτα. να φάμε και χόρτα, να απολαύσουμε δωρεάν χόρτα που τη φύση. Είναι λαψάνες. Ναι. Κόφκεται, είδες τώρα στο σακρά. Ακριβώς, έτσι εντός που κόφκομαι. Θωρείς, Καλή δε. Κάνουμε βραστές. Τούτον το βιβλίο συμβουλεύκομαι το τακτικά για τούτα τα αγριόχορτα που τρώγονται από τη χλωρίδα της Κύπρου. Εμείς τα λέμε λαψάνες. Και από τα άθη του στα κίτρινα. Κάποια ποικιλία γίνεται το σινάπι, είναι μικρή κόκκι, πικάντικη, που εγώ βασικά τους χρησιμοποιώ στη μούγκρα. Έχω συνταγή με τη μούγκρα, καθαρά Δευτέρα θα κάνουμε τη μούγκρα. Δέστε την, είναι πολλά ωραίο ορεκτικό και τα χόρτα μας τούτα Τρώγονται και έτσι οι τρώγονται μύτες. τούτα τα χόρτα. Μπορείς να κόψεις τις μύτες, μα δεν είναι όμορφα ρε Μιχάλη. Ναι, Πήγαινε στους φρέσκα. κάμπους φίλες και φίλοι μου, έχει αρκετά. Έτσι, άμα ανέβρουν και φόρον έδαφος, Ναι, ναι. γίνονται, δε τι ωραίο πράγμα δροσινεμένο. Και κόβουμε τις μύτες εκεί που τσακρά και κόβεται αμέσως. Αλλά εγώ να τις κόψω και πιο πάνω τώρα. Μπορούμε να το φάμε έτσι, ομόν, πλημμένα όμως, με αιγές, με τυρί, αλλά και βραστά. Εδώ έχω όσπρια, Εδώ έχω τα βράσαμε μαζί με το λουβί. το φασόλι του μαυρομάτικου. Τα φασόλια τα μαυρομάτικα έκανα τα εχθές και εκείνα που περισσέψα σήμερα θα κάνω μια άλλη συνταγή. Θα τη δείξουμε και Ναι, εκεί. τα παιδιά μου λατρεύουν τούτη τη σκορδαλιά που κάνω με το σκόρδο, με σκορδοτιάνιση που τους κάνω με τούτο. Να το δείτε και αυτό στις συνταγές. Αλλά βασικά τώρα θα μιλήσουμε για την λαψάνα. Κόφκουμε τις μύτες και τις βράζουμε. Εν τω μεταξύ δεν θέλει ξυπίκρισμα. Όπως τα άλλα χόρτα. Όχι, δεν θέλει, κατευθείαν ψήνονται. Δεν είναι πικρά. Μοιάζει έτσι λίγο με τη ρόκα. Φέρνει της ρόκας, αλλά δεν είναι ρόκα. Και όπως λέει εδώ ο φίλος μας, βοηθά στην καλή κυκλοφορία του αίματος, είναι διουρητικό και έχει αντιβιωτικές ιδιότητες. Φέρει μας πολλά πράγματα η φύση, Μιχάλη. Σίγουρα. Τελικά, Μιχάλη μου, που τη φύση μπορούμε να πάρουμε πάρα πολλά πράγματα για τη διατροφή μας και υγιεινά. Τούτα ούτε ψεκάζονται, ούτε λιπάσματα, είναι βιολογικά. 100%. 100%. Δεν τι όμορφα. Ήλιο και νερό. Και συνεχίζουμε. Να κόψω τους τις μούτες. Έτσι. Ως εδώ. Θα τους πιο κάτω, γιατί Εντάξει, τούτα θα τα βάλω. Μυρίζει όπως τη ρόκα. Έχει μια πικάντικη, τα σπόρια ιδίως. Αλλά είναι το καλό που θέλουν ξυπίκρισμα. Τακτικά να τρέχω σε το βιβλίο, είναι πολύ βοηθητικό για μένα. Τα χόρτα, και για να φτιάχνουν Μιχάλη την εποχή, είδες ότι έχει και αντιβιωτικές ιδιότητες. η φύση έχει σοφία μέσα. Ακριβώς. Μας προσφέρει ό,τι χρειαζόμαστε δωρεάν. Απλώς να ξέρουμε ότι πράγματι είναι βρόσιμο. Αν δεν ξέρουμε, όπως τα μανιτάρια και άλλα πράγματα, καλύτερα να ρωτούμε ανθρώπους που ξέρουν γι' αυτά. Τούτες βέβαια φίλες μου τις έχω δοκιμασμένες, διότι τις έκαναμε πάντα, έκαμνε τις η γιαγιά μου, έκαμνε τις η μάμα μου. Και ευτυχώς τα τρώνε όλα τα παιδιά μας. Όλη η Και οι οικογένεια. νύφες μας τα τρώνε. Ακριβώς. Άμα τους κάνεις έτσι λαψάνες βραστές, τις κάνουν γιάωμα που λένε. Παναγία μου, είναι το κάτι, δεν τι ωραία, μοιάζει σαν τη ρόκα. Πάρα πολλά ωραία. Τρώετε, είναι σαν τη ρόκα ειλικρινά. Πολλά ωραίο, έχει μια πικάντικη γεύση. Οι λαψάνες έχουν μία ελαφρά αναψάδα, όπως τη ρόκα. Καθόλου πικράδα, δεν έχει πικράδα. Πικάντικο μπορεί. Ρόκα, και έχει ρόκα μια το ίδιο. αναψάδα. Ναι. Έχει μια αναψάδα, αλλά δεν έχει πικράδα. Και οι κατσίκες τρώντες πολλά τούτες. Δεν ξέρω για τις κατσίκες, Μιχάλη μου, εσείς που είσαι, δεν ξέρεις. Εγώ ξέρω για εκείνα που τρώμε εμείς. Βγείτε στους κάμπους, φίλες μου, τώρα θα βγουν πολλά χορτά, να έχουμε αγρέλια. Ο όφελος είναι πολλαπλό με λίγα λόγια. Ακριβώς, ένα παρπάτημα στη φύση θα προμηθευτείτε είναι πάρα πολλά. πολλά πράγματα. Και τα μωρά να μάθουν να πηγαίνουν στη φύση. Διότι δυστυχώς τώρα κρατούν τους υπολογιστές, πας σε έναν καναπέ και παραγγέλνουμε συνέχεια έτοιμα φαγητά. Δεν παραγγέλνουμε. Παραγγέλνουν, εντάξει, οκ.
Έκαμα τα εγώ φίλες μου και λέω του Μιχάλη θέλω να τα δείξω και στις φίλες και στους φίλους. Πολλοί βέβαια το ξέρουν της ηλικίας μας, αλλά να μαθαίνουν και οι νεότεροι. Συνέχεια μαθαίνουμε για τούτα τα χόρτα. Εγώ είμαι λάτρης σαλάτας τούτης με τα βραστά τα χόρτα γενικά. Χρειάζονται όλα με λίγα λόγια. Ποικιλία πρέπει να υπάρχει. Μα τι ωραία. Τι ωραία. Και τα. Και πάνε μέτρον άριστο. Βέβαια θα τρώεις μόνο χόρτα. Καθένας με τις αντιλήψεις του βέβαια. Σίγουρα. Σεβαστές όλες οι αντιλήψεις. Ακριβώς. Και εμείς κάνουμε αυτό που πιστεύουμε ως το καλύτερο. Ακριβώς. Ωραία. Δεν μοιάζει με τη ρόκα. Έχει τη ώρα ψάρα. Αλλά όχι πικράδα. Ναι. Ναι, αλλά με το βράσιμο αφαιρκέται. Ναι, σίγουρα. Δεν υπάρχει. Ο κόσμος θέλει Μιχάλη το χορτά. Και εμείς θέλουμε τα χορτά. Περιμένουμε το νερό να βράσει. Να έχω γλάσει το νερό, φίλες μου. Εδώ έχω 2 λίτρα για τα συγκεκριμένα χορτά μου. Να βάλω και το αλάτι μου. Να πατέψω μια κουταλιά. Ωραία. Έχω τα έτοιμα εδώ. Έκοψα κάποια κοτσανάκια που ήθελα στις άκριες. Και να τα ρίξουμε μέσα. Ωραία. Και θα έχουμε τούτα τα όμορφα αγριόχορτα για σαλάτα. Χόρτα βραστά με το λάδι, το λεμόνι, το αλατάκι μας. Αγριόχορτα. Αγριόχορτα, φίλες μου. Είδε στους κάμπους. Ειδικά οι λαψάνες που δεν θέλουν και ξυπίκρισμα. Ακριβώς. Ξυπίκρισμα εννοώ, Μιχάλη, να τα βάλω μέσα στο νερό να κοχλάσουν. Να τους αλλάξεις στο νερό. Ακριβώς. Για κάποιες που δεν. Μια-δυο φορές. Ακριβώς. Τούτα δεν θέλουν τίποτα. Άρα με το πρώτο βράσιμο τούτο μόνο. είναι έτοιμα για κατανάλωση. Ακριβώς. Και χάνουν και την αψάδα να μαυράσουν, δεν έχουν την αψάδα. Ναι. Θα τα βάλεις όλα. Να μπουν όλα και όταν δοκιμάσουμε έναν και δούμε ότι είναι μαλακό, ότι τρώγεται, είναι έτσι ωραία. Ακριβώς, είναι έτοιμο. Δεν θα τα σκεπάσεις. Ναι, δεν θα τα σκεπάσω για να διατηρήσουν ζωντανό χρώμα. Μυρίζει ωραία όμως τώρα που μπαίνει μέσα το χόρτο τούτο. Έχει μια διαφορετική μυρωδιά. Σπρώχνουμε τα με την κουτάλα μας κάτω, την τρυπητή, να κάτσουν καλά μέσα. Και συνεχίζουμε. Εύκολο πράγμα. Να μαλακώσουν, να τρώγονται. Και θα τα φάμε με ελαδολέμονο. Θα τα βγάλουμε, θα τα στραγγίσουμε. Τους βάλουμε ελαιόλαδο, λεμονάκι, λίγο ένα λατάκι αν θέλουν, καθένας όσο θέλει. Να στραγγίσουν καλά, να τα στραγγίσουμε καλά. Για να πιάσουν πάνω το λάδι. Και είναι εξαιρετική σαλάτα ουσιαστικά. Χόρτα βραστά. Χόρτα βραστά. Δωρεάν, μούχτη, όπως λέει η εγγονή μου. Μούχτη, γιαγιά, μούχτη. Τι ωραία, Μιχάλη. Έτοιμα, φίλες μου, περίπου κανένα 10 λεπτό. 10-11 λεπτά έχουν τελειώσει. Ξεσκέπαστα. Και έχουν μείνει ολοπράσινα. Ολοπράσινα, φίλοι και φίλες. Τέλεια. Εσύ τρώεις τα χωρίς λαδολέμονο. Εγώ τα θέλω με λαδολέμονο. Εξαιρετικά. Ωραία. Άρα τώρα θα τα ρίξεις στο σουρωτήρι. Στο σουρωτήρι θα στραγγιστούν και θα πάσουν στην πιατέλα μας. Πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Δεν τι ωραία. Μπράβο. Πράσινα, ωραία, ζωντανά, φίλες μου. Βγείτε στους κάμπους, μαζέψετε. Λαψάνες τώρα είναι γεμάτα τα χωράφια. Τι ωραία. Τελειώσαμε. Μπαίνεις και ελαιόλαδον από πάνω, στα χόρτα μας. Για να τους δω και τη γεύση. Χόρτα του βουνού, χόρτα του χωραφιού, φίλες μου. Βραστό, η λαψάνα μαζί με το λουβιάκι μας. Τώρα, μετά από τα πολλά τα κρέατα, λέει ο Μιχάλης, είναι ό,τι πρέπει. Και χόρτα εδώ βραστά. Σανούλες. Βάλουμε και χόρτα. Ακόμα λίγο ελαιόλαδον, εγώ το θέλω. Και λεμονάκι ακόμα. Και η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Το αυγουλάκι σου δεν το βάλες. Έχουμε και αυγουλάκι εδώ. Εντάξει, το ένα είναι δικό μου, το άλλο είναι της Λίζας. Φίλες και φίλοι, φτιάξτε τα και εσείς αυτά τα εξαιρετικά χόρτα. Και συνεχίζομαι. Σαν τα μακαρόνια που τα τρώεις. Τέλεια. Πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Οι λαψάνες ούτε ξυπίκρισμα θέλουν. Άντε Μιχάλη μου, χαιρέτα μας. Άντε φίλοι, να είστε καλά. Της υγεία, με το κρασάκι σου. Να είναι καλό το 2024, παρόλο που δεν μας άρχισαν καλά. Θα περάσουμε όπως περάσαμε και τα προηγούμενα χρόνια. Βγάστε τα παιδιά έξω να παίξουν, να μαζέψουν χόρτα, λουλούδια. Να έχουν αναμνήσεις από την Ήπεθρο. Βέβαια. Α, και ψωμί ζυμωμένο, Μιχάλη. Η βασιλόπιτα η ζυμωμένη με προζύμι.
αρκετές μέρες διατηρείται, ήταν μεγάλο Ήταν ψωμί. μεγάλο ψωμί. Το ζυμώσαμε με την εγγονή μας, τη Μαριλίζα, ενθουσιάστηκε που την έβαλα στο σκαφίδι να ζυμώσει, ένιωθε μεγάλη, της έβαλα και σκαμνάκι για να φτάνει, αλλά ενθουσιάστηκε το μωρό. Ο περίπατος στη φύση, το να μαζέψεις τα αγριόχορτα σου. Είναι υγεία, βέβαια. Ναι. Είναι τα ωραία, είναι τα ωραία. Με το λουδί, βραστές. Και μόνες τους, έτσι, βραστά χόρτα. Μάνα μου, είναι τα ωραία. Αν βρουν οι φορών, εδάφος, Παναγία μου, είναι τα ωραία. Δάλε. Ακούτε σκοτούλες. Πες.